σχετικά με το ακαταδίωκτο των μελών της Επιτροπής. Ότι δεν θα μπορεί κάποιος να πει ότι, ξέρετε κάτι, εγώ θα προσφύγω στη δικαιοσύνη για αυτά τα οποία είπε ή ψήφισε ένα από τα μέλη της Επιτροπής, γιατί βλάπτει την υγεία μου, γιατί οι αποφάσεις βλάπτουν την οικονομική μου κατάσταση, ή ακόμα και σε ακραίες περιπτώσεις δεν πιστεύω ότι υπάρχει πανδημία. Γιατί εναντιωθήκατε? Κοιτάξτε, γιατί βεβαίως υπάρχει το εξής ζήτημα. Καταρχάς είναι κάτι το οποίο είναι αυτονόητο, ότι ο άλλος για την έκφραση της γνώμης του δεν μπορεί να καταδιώκεται. Αυτό είναι κάτι αυτονόητο. Και επί της ουσίας η Επιστημονική Επιτροπή δεν έχει την ευθύνη των αποφάσεων των οποίων παίρνει η κυβέρνηση. Η Επιτροπή εισηγείται και πολλές φορές η κυβέρνηση παίρνει αποφάσεις παρά τη γνώμη της Επιτροπής και των ειδικών και των επιστημόνων. Δεν είναι τυχαίο ότι έχουμε την κυβέρνηση που εργαλειοποιεί την επιστήμη στην προσπάθειά της να προχωρήσει το άνοιγμα των οικονομικών δραστηριοτήτων, δηλαδή να διαμορφώσει έναν οδικό χάρτη που εξυπηρετεί τις ανάγκες των μεγάλων επιχειρηματικών ομίλων, φορτώνοντας τη διαχείριση της πανδημίας στην ατομική ευθύνη, δηλαδή στις πλάτες του λαού. Από ό,τι αντιλαμβάνομαι αυτό που εννοείται, και διορθώστε με αν κάνω λάθος, λέτε ότι αυτή η τροπολογία ουσιαστικά δεν καλύπτει τους επιστήμονες, αλλά καλύπτει την κυβέρνηση ή τα πολιτικά εκείνα στελέχη, τα οποία παίρνουν τις αποφάσεις. Αυτό ακριβώς εμείς εννοούμε. Μάλιστα. Και από την άλλη τη μεριά είναι και το παράλογο, ότι δεν μπορούν να εξεταστούν για να πούν τη γνώμη τους. Όχι μόνο να μην καταδιωχθούν, που είναι λογικό ότι δεν πρέπει να καταδιώκεται κάποιος για τη γνώμη του, αλλά ούτε καν να εξεταστεί σε μια έρευνα η οποία ενδεχόμενα να γίνει, να πούν τη γνώμη τους. Άρα λοιπόν η κυβέρνηση προσπαθεί να θωρακίσει επί της ουσίας τις αποφάσεις τις οποίες έχει λάβει. Αυτό κάνει με τη συγκεκριμένη τροπολογία, την οποία την έφερε λίγο πριν ολοκληρωθεί η διαδικασία, χωρίς να έχει υπάρξει μια ουσιαστική συζήτηση για το τι θέλει να κάνει. Και εκεί πέρα βεβαίως υπήρχαν και άλλες διατάξεις, όπως για παράδειγμα να μπορούν και ιδιωτικά θεραπευτήρια να κάνουν εμβολιασμό, ή και το απαράδεκτο ότι τα ωράρια των εμβολιαστικών κέντρων επεκτείνονται. Όχι ότι είναι λάθος αυτό, αλλά ταυτόχρονα οι εργαζόμενοι εκεί πέρα βρίσκονται, έχουν ξεπεράσει τις αντοχές τους. Μπορούν να δουλεύουν Σαββατοκύριακα, αργίες, χωρίς όμως να υπάρχει πρόσληψη μόνιμου προσωπικού, ιδιαίτερα στις μονάδες πρωτοβάθμιας φροντίδας υγείας. Θέλω να πάω στον κύριο. Το πακέτο το έφερε τελευταία στιγμή ακριβώς για να μην γίνει επί της ουσίας συζήτηση και να μην αναδειχθούν οι τεράστιες πολιτικές ευθύνες που έχει η κυβέρνηση στη διαχείριση της πανδημίας. Κοιτάξτε, καταρχάς εμείς λέμε το εξής, ότι η σύγκριση με βάση τον αριθμό των νεκρών είναι μακάβρια. Αυτό που θα έπρεπε να γίνει είναι η σύγκριση με βάση τις αναξιοποιητές δυνατότητες. Γιατί προσέξτε, τα δημόσια συστήματα υγείας έχουν καταρρεύσει σε όλη την Ευρωπαϊκή Ένωση και όχι μόνο. Και αυτό λόγω της εμπορευματοποίησης, τη στιγμή που οι δυνατότητες της επιστήμης και της τεχνολογίας θα μπορούσαν να είχαν πολύ πιο σύντομη αντιμετώπιση της πανδημίας και με πολύ λιγότερα θύματα. Τη στιγμή που τα νοσοκομεία και πριν την πανδημία ήταν στα όρια τους, η πρωτοβάθμια φροντίδα υγείας ανύπαρκτη. Αντί λοιπόν να θωρακίσουμε το δημόσιο σύστημα υγείας, το υποβαθμίζουμε και εμπορευματοποιούμε την υγεία. Δύο κουβέντες και ο ανταγωνισμός για τα εμβόλια αναδεικνύει ακριβώς τον παρασιτικό, τον τεράστιο παρασιτικό ρόλο της εμπορευματοποίησης της υγείας για σκοπό των κέρδων.